από Eurobank Υπηρεσίες Ενημέρωσης Οφειλετών ΑΕ με αριθμό να ενημερώσω ότι η συνομιλία μας καταγράφεται. Μπορώ να αφήσω ένα τηλέφωνο, καταρχάς... Καταρχήν, χωρίς να ξέρω... Καταρχήν με ρωτήσατε αν μιλάτε με την... και σας είπα όχι και προχωρείτε στη συνομιλία. Ναι, σωστά. Και ενημερώνετε για ποιον λόγο καλείτε. Ξέρετε ότι δεν μιλάτε μαζί της. Όχι, δεν ενημέρωσα τον λόγο, ενημέρωσα από καλό. Ωραία, ξαναπέστε μου λιγάκι τι είπατε. Ονομάζομαι Υπηρεσίες Ενημέρωσης Οφειλετών ΑΕ με αριθμό μετροπολιτικής και η συνομιλία μας καταγράφεται. Αυτό σας είπα. Γνωρίζοντας ότι δεν μιλάτε με... Δεν ξέρετε ακόμα με ποιον μιλάτε. Συνεχίστε. Η συνομιλία μας καταγράφεται, να ξέρετε. Πέστε μου. Καταρχάς δεν συνεννοούμε γι' αυτό, καθότι η καταγραφή γίνεται βάσει του νόμου από την υπηρεσία μας για τη διασφάλιση των δικαιωμάτων της κοινωνίας. Όπου γνωρίζετε εξ αρχής ότι δεν συνομιλείτε μαζί της. Σωστά. Ο κύριος... Εσείς? Όχι. Μάλιστα, μπορώ να αφήσω ένα τηλέφωνο για να σας το δώσετε? Για ποιον λόγο? Γιατί θα πρέπει να μιλήσω με κάποιον από τους δύο, γι' αυτό έχω καλέσει. Έχετε καταλάβει ότι έχετε κάνει κάποια ατοπήματα, έτσι, φαντάζομαι τουλάχιστον. Δεν έχω κάνει κανένα ατόπιμα. Σας έχω ενημερώσει από το καλό και σας ρωτώ αν μπορώ να αφήσω ένα μήνυμα για να σας το δώσετε. Λέτε ότι καλείτε από εταιρεία ενημέρωσης οφειλετών, ζητώντας την κυρία... Σας είπα ότι καλώ από Eurobank Υπηρεσίες Ενημέρωσης Οφειλετών ΑΕ με αριθμό μητρό. Μπράβο, και σας λέω ζητώντας ένα άτομο το οποίο σας λέω ότι δεν είμαι εγώ. Άρα λοιπόν εγώ ήδη γνωρίζω ότι το άτομο το οποίο ζητάτε από την εταιρεία την οποία καλείτε έχει οφειλή στη Eurobank. Και εσείς πιστεύετε και εσείς τον ειδοποιείτε. Και εσείς αυτή τη στιγμή πιστεύετε ότι δεν έχετε διαπράξει κάποιο ατόπιμα. Συνεχίστε λοιπόν. Εγώ σας αναφέρω την επωνυμία της υπηρεσίας από όπου καλώ. Είναι κάτι απολύτως νόμιμο. Δεν σας είπα εγώ κάτι άλλο. Δεν σας είπα εγώ κάτι. Ατόπιμα, γι' αυτό το λέω. Ναι. Ήδη εγώ γνωρίζω λοιπόν ότι η κυρία έχει οφειλή στη Eurobank, ληξιπρόθεσμη και την καλείτε. Και εσείς δεν ξέρετε αυτή τη στιγμή. Αλήθεια. Γιατί την καλείτε, για ευχές την καλείτε λοιπόν? Ο λόγος για τον οποίο την καλώ είναι προσωπικός. Δεν αφορά κάποιο τρίτο πρόσωπο. Και γιατί η συνομιλία μας τότε καταγράφεται? Για διασφάλιση της κυρίας που δεν μιλάτε μαζί της. Γιατί η καταγραφή του περιεχομένου της συνομιλίας είναι υποχρεωτική βάση τροποποίηση του νόμου. Από τη στιγμή που μιλήσετε με την κυρία μου θα είναι υποχρεωτική. Υποχρεωτική με όποιον μιλάτε. Ναι, αλλά εμένα καταγράφεις αυτή την ώρα. Εμένα δεν καταγράφεις αυτή την ώρα. Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι. Τι πρόβλημα έχει δημιουργηθεί αυτή τη στιγμή? Σας εξηγώ ότι αυτή τη στιγμή καταγράφεται μια συνομιλία, η δική μου και η δική σας, χωρίς να γνωρίζετε με ποιον μιλάτε. Και σας εξηγώ ότι αυτό έχει να κάνει βάσει του νόμου. Ποιανού νόμου, ο οποίος πάει να εξασφαλίσει ποιον? 758-2009, που λέει τι? Αφορά τη διασφάλιση των δικαιωμάτων. Μπράβο. Ναι, αλλά εμένα καταγράφεις αυτή τη στιγμή. Αυτό σου εξηγώ, τι δεν καταλαβαίνεις. Ναι, και σας εξηγώ. Και σου είπα εξ αρχής ότι δεν ακολουθείς και καταγράφεις. Υπάρχει πρόβλημα. Καλή μου κυρία, καταγράφεις εμένα αυτή τη στιγμή όμως. Δεν καταγράφεις καμία συνομιλία με την... Ναι, αυτό όμως δεν μπορούμε να το γνωρίζουμε από την αρχή της επικοινωνίας. Ναι, αλλά από την αρχή καταγράφεις. Από την αρχή καταγράφεις όμως. Μάλιστα. Αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα μπορεί να καλέσει η κυρία να ενημερώσει και να ζητήσει κλήση αν έχετε θυχτεί ή οτιδήποτε υπάρχει πρόβλημα. Εγώ δεν μπορώ να κάνω το ατόπιμα ακόμα δεν το έχεις καταλάβει. Καταλαβαίνω τι μου λέτε, αλλά αυτή είναι η διαδικασία και αυτός είναι ο νόμος. Δεν μπορούμε να πολύ ωραία. Σας εξηγώ λοιπόν ότι και η συνομιλία η δική μας καταγράφεται και συνεχίστε. Και σας είπα από την αρχή ότι δεν συνεννοούμε. Γιατί εμένα με ρώτησε σας συνεννώ ή όχι? Εμένα με ρώτησε σας συνεννώ ή όχι? Αν δεν... Συγγνώμη, μισό λεπτό. Μου είπατε ότι δεν συνενείτε, ότι δεν θέλετε. Μου είπατε ότι καταγράφατε εσείς τη συνομιλία και σας είπα... Όχι, δεν κατάλαβες. Μπήκες λοιπόν φορτσάτη χτυπώντας το κινητό μου, ζητώντας την κυρία... Σου λέω δεν είμαι εγώ. Σου λέω δεν είμαι εγώ. Συνεχίζεις, κάνεις τη σύσταση σου, λες ποια είσαι και με ενημερώνεις ότι η συνομιλία καταγράφεται. Μάλιστα, και αυτό οφείλουμε να ενημερώσουμε.
Και το ατόπιμα δεν το έχεις καταλάβει ακόμα. Όχι κύριε, δεν ξέρω και το όνομά σας. Λοιπόν, μπορώ να αφήσω ένα τηλέφωνο? Να αφήσετε και ένα τηλέφωνο θέλετε λοιπόν? Μπορώ να αφήσω, το έχει τελειώσει. Να καλούμε και να αφήνουμε ένα τηλέφωνο στην περίπτωση που δεν τη βρίσκουμε. Υπάρχει αυτή η δυνατότητα? Αν δεν θέλετε να μην σας καθυστερώ. Υπάρχει. Συγγνώμη, δεν σ' άκουσα. Υπάρχει, φυσικά λέω υπάρχει δυνατότητα. Ωραία. Θα σημειώνετε? Καταγράφω. Σας είπα κύριε μου ότι δεν συνεννοούμε για τη συνομιλία, οπότε αν θέλετε να την καταγράψετε δεν μπορώ να συνεχίσει τη συνομιλία, εντάξει? Κλείστε άμα δεν θέλετε.